Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο ο Αλέξανδρος θέλει να πάρει το βένθος από το σταθμό. Αυτό που κάνει είναι kicking, έτσι λέγεται η μέθοδος, πεντάλεπτη σε διάφορα σημεία πάνω στο υπόστρωμα. Με αυτόν τον τρόπο όλα τα βενθικά μακροασπόνδυλα μαζεύονται μέσα στην απόχη, τα συλλέγουμε, τα κρατάμε σε σακουλάκι και τα επεξεργαζόμαστε στο εργαστήριο, που γίνεται αναγνώριση σε επίπεδο είδους ή οικογένειας, αν είναι εφικτό, και από εκεί και πέρα στατιστική ανάλυση πάνω στους μικροοργανισμούς που μπορούμε να βρούμε στο νερό, που έχουμε συλλέξει δείγμα με μπουκαλάκι νερού και το έχουμε μεταφέρει σε καλή θερμοκρασία, σε θερμοκρασία δωματίου, στο εργαστήριο για περαιτέρω ανάλυση νητρικών, νητροδών, φωσφορικών και αμμονίου. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου πω τώρα τι μπορεί να έχει. Δεν έχω ιδέα. Δεν πειράζει, όχι.